Γεια σας, εδώ Greek Tollies. Σήμερα παίζουμε Shoot to Fu. Είναι ένα σερβερ που δεν ξέρω, έτσι λέγεται. Και αυτά. Είμαι πάλι μόνος μου. Είναι το δεύτερο, το τρίτο, γιατί έχω ακόμα ένα βίντεο. Δεν ξέρω τώρα πότε θα το ανεβάσω. Το έχω έτοιμο και ετοιμάζω ακόμα ένα. Λογικά αυτό θα είναι το τρίτο. Και θα ξεκινήσουμε γιατί μας τα βάλουν όλα. Πάμε! Βάλ' το μου! Πάλι καλά που το βάλεις. Είμαι από την μπλε ομάδα. Τι κάνετε? Από εδώ πάμε. Από εδώ πάνε όλοι. Λογικά. Από εδώ θα είναι. Δεν μου φαίνεται πίστα και μου. Πρέπει να μπω και να ξαναμπω. Αυτό είναι το σερβερ, να ξέρετε. shoottofu.net. Αυτός είναι ο κωδικός, μετά από κάτω τέρμα πάλι το ίδιο. Και μην κολλάς. Σταματάω λίγο το βίντεο. Εντάξει, επιστρέψαμε. Εντάξει, επιστρέψαμε. Εντάξει, γύρισα. Ποιον βάλει? Ποιος βάλει? Ρε φίλε μας, μπήκα μέσα. Όχι ρε, παιδί. Πόσο βλάκας μπορεί να είναι? Εδώ μωρί. Οκ, ανεβήκαμε. Πάμε. Μην ανεβεί κανένας, please. Τρέχα, να σωθείς, τρέχα, σώσουμε. Δεν ξέρω, τα μερικά τα άτομα μου φαίνονται μαύρα. Λογικά πρέπει να κόλλησε. Χώρα βάρε. Καία. Πάμε. Go. Μπορεί φίλε, τι έκανα πάλι. Θα σας πω λίγο κάτι σαν ιστοριούλα. Λοιπόν, σήμερα είχαμε αγγλικά. Είχε αδερφή μου, πήγε η αδερφή μου πρώτη, πάει A Junior. Περιμένετε λίγο. Και έτσι όπως λέγαμε, είχε αδερφή μου αγγλικά. Και πάει στο σχολείο. Ρωτάει η κυρία στα αγγλικά άμα έχει αδερφή. Η αδερφή μου λέει ναι, ενώ δεν έχει. Έτσι όπως λέει η αδερφή μου ότι έχει, λέει ότι έχει αδερφή, ενώ δεν έχει. Έτσι με είπε η κυρία τώρα. Λέει ότι έχει αδερφή ενώ δεν έχει.
Και τη λέει η κυρία, έχεις αδερφή? Και λέει ναι, ενώ δεν έχει. Και μετά λέει η κυρία, όχι ξαδερφή, άδερφη. Και μετά η Ράγια, α, αδερφή δεν έχω, ξαδερφή έχω. Χαζό. Έτσι, είδατε πως με το είχε πει η κυρία, ήταν έτσι, το είχε πει κάπως αλλιώς και ήταν εντάξει πιο... Ήταν, στο διάμετρο μου ξέρει. Ήταν λίγο πιο έτσι, γελούσες πιο πολύ, ενώ τώρα εγώ δεν το είπα σωστά και... Κάτι είπα λάθος τώρα. Φεύγα. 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 Βάλε το γουλ, το γουλ, το γουλ. Έχει κέτσουπ λέτε. Τι έκανα? Άντε γεια ρε. Και έτσι που λέτε. Δεν έχω να σου πω και τίποτα άλλο. Κάτσε να σας το πω που... Παλιά. Πήγε. Πού πήγε? Πήγε το ζόμπι. Μην το σκίζω. Πήγε στο δικό μου μέρος. Άντε γεια, το σχέσαμε. Και έτσι που λέτε είναι τα πράγματα. Τώρα... Όχι! Ποιος μου βαράει? Άιντε, πότε μου φανείς κιόλας. Με πετάει απ' έξω. Το σταματάω λίγο. Επιστρέψαμε στο πλοίο. Η μάνα μου και αυτοί έχουν κάποια δουλειά και καταλαβαίνετε τώρα. Γι' αυτό τώρα παίρνουν συνέχεια τηλέφωνα για να δουν πότε θα δουλέψουν, γιατί παίρνουν και άλλα άτομα κτλ. Και πολλά άλλα και διάφορα. Ευχαριστώ, μου αφήνεις φίλοι να περνάμε. Μας αφήνεις να περάσουμε. Κάνε μου την Παναγάκης. No. Ακριβώς αυτό. No. Και
κάπου εδώ θα τελειώσει το βίντεο γιατί είμαστε εντελώς άχρηστοι. Και αυτά τα λέμε. Κάτσε, περιμένουμε. Τα λέμε την επόμενη φορά. Και γεια σας.